του ΠΑΣΕΑ. Μέσα από την μαρτυρία η Επιτροπή διαμόρφωσε την άποψη ότι η έντονη διαφορία τους αναφορικά με τις ανακλήσεις έχει στο επίκεντρο της οικονομικά συμφέροντα. Αντιλαμβανόμαστε τους όρους της διαφορίας τους. Όμως, αποστολή του κράτους είναι πρωτίστως η ασφάλεια των πολιτών. Και όταν γίνεται τέτοιο θέμα, τα οικονομικά συμφέροντα υποχωρούν και μπαίνουν σε δεύτερη μοίρα. Συνεπώς, εάν οι αρμόδιοι δεν κατορθώσουν να εξισορροπήσουν τα συγκρουόμενα συμφέροντα των εμπλεκομένων οικονομικών φορέων, δεν έχουν άλλη επιλογή παρά να επιβάλλουν με κανονισμούς ή διατάγματα λύσεις που εξυπηρετούν την ασφάλεια των πολιτών ανεξαρτήτως πολιτικού ή άλλου κόστους. Και αυτό πάντα μέσα στο πλαίσιο που καθορίζεται από τον κανονισμό ΕΕ 218 κάθετος 858 για τους λόγους που έχουμε ήδη υποδείξει. Και πέμπτον, κατέθεσαν ενώπιον μας και οι διευθυντές της ΙΜΗ και του τμήματος τροχαίας αρχηγείου. Η μαρτυρία των δύο αυτών προσώπων ανέδειξε ότι μεταξύ των διαφόρων κρατικών υπηρεσιών δεν υπάρχει απαιτούμενη συνεργασία και ενημέρωση στα θέματα οδικής ασφάλειας. Ομοίως ανέδειξε ότι το πολυπρόσωπο Συμβούλιο Οδικής Ασφάλειας περί πολλά τυρβάζει, αλλά υστερεί στην ουσία της αποστολής του, που είναι η οδική ασφάλεια. Με πιο ανησυχητικό το παιχνίδι της μη ανάληψης ευθύνης και μετάθεσης της ευθύνης σε άλλους, blame game, να είναι ευρέως διαδεδομένο και να έχουν διαμορφωθεί και παγιωθεί σε μεγάλο βαθμό λαθασμένες και επικίνδυνες νοοτροπίες που θα πρέπει να εκριζωθούν και να αντικατασταθούν με γνώμονα την εξυπηρέτηση του δημόσιου συμφέροντος. Για να γίνεται αυτό, στα διάφορα πόστα πρέπει να τοποθετούνται πρόσωπα τα οποία επιπρόσθετα με οποιαδήποτε προσόντα συναισθάνονται ότι οι υψηλές θέσεις έχουν με πολλά προνόμια, αλλά συνδέονται και από πολλές ευθύνες, τις οποίες θα πρέπει να είναι έτοιμοι να αναλάβουν και να υποστούν τις συνέπειες σε περίπτωση αποτυχίας. Πριν τελειώσω, να πούμε και το εξής. Μετά την αποπεράτωση το συνεδριό, έχουμε πληροφορηθεί ότι έχουν συμβεί και άλλα δυστυχήματα ως αποτέλεσμα έκρηξης των αερόσακων Τακάτα. Προβληματιστήκαμε κατά πόσο θα εκαλούσαμε περαιτέρω μαρτυρία, αλλά κρίναμε ότι εν ώψη της ουσίας του πορίσματος μας δεν χρειαζόταν αυτό το πράγμα, διότι δεν θα προσθέταν οτιδήποτε του ουσιαστικό σε ό,τι αφορά τα κύρια σημεία της έκθεσης μας. Όμως διαπιστώσαμε και κάτι άλλο που αφορά τους ίδιους τους οδηγούς, την αδιαφορία τους να ανταποκρίνονται στις συνεχείς εκκλήσεις που γίνονται τους τελευταίους μήνες για την ανάγκη να αντικαταστήσουν τους αερόσακους τους. Όσοι επομένως προσπάθειαν για να καταβάλουν οι κρατικές υπηρεσίες, που όντως τους τελευταίους μήνες καταβάλουν τέτοια προσπάθεια για την ασφάλεια των πολιτών, αν οι ίδιοι οι πολίτες δεν ανταποκρίνονται σε αυτές τις εκκλήσεις, τότε θέτουν τους εαυτούς τους σε κίνδυνο και μόνον αυτοί θα έχουν από τώρα και στο εξής την ευθύνη. Εύχομαι μέσα από αυτήν την εκδήλωση που γίνεται εδώ να συνειδητοποιήσουν οι συμπολίτες μας ότι οφείλουν και οι ίδιοι να πάρουν μέτρα αυτοπροστασίας, και σαν πρώτη των μέτρων αυτοπροστασίας είναι να ανταποκριθούν για τη δική τους ασφάλεια στο καθήκον να σπεύσουν, να αλλάξουν τον αερόσακο τους. Υπάρχουν χιλιάδες αυτοκίνητα που κυκλοφορούν με επικίνδυνους και φωνικούς αερόσακους. Υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να κλάψουμε και άλλα θύματα, είτε με απώλειες ζωές είτε με σοβαρούς τραυματισμούς. Ο καθένας ας αναλάβει τις ευθύνες του και ευχαριστώ πολύ που μας ακούτε.
Κύριε Χρυστοδούλου, να έχετε κάποιες ερωτήσεις? Κάποιες διευκρινήσεις καλύτερα, αν μπορείτε. Να πω το εξής πριν σας δώσω τον λόγο, ότι είμαι στη διάθεση του Γενικού Εισαγγελέα και της ομάδας που αντιλαμβάνομαι ότι έχει συσταθεί για μελέτη αυτού του πορίσματος, να δώσω οποιασδήποτε διευκρινήσεις χρειάζονται και στο μέτρο του δυνατού και τη δική μου συνεργασία για να αντιμετωπιστεί όλον αυτόν τον μπάχαλο που περιεγράψαμε με τον κατάλληλο, τον πιο καλό τρόπο. Και ακόμη κάτι, ο σκοπός της Επιτροπής μας δεν ήταν να επιδείψουμε ευθύνες, δεν ήταν αυτός ο σκοπός η επίδειψη ευθύνων. Ο σκοπός της Επιτροπής μας ήταν πρωτίστως να βοηθήσουμε στο μέτρο του δυνατού να ληφθούν κάποια μέτρα, να αλλάξουν κάποιες νοοτροπίες για το καλό αυτού του τόπου. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσφορά σας και για την ανάλυση, αλλά και για την προσφορά σας, κύριε Πρόεδρε, να προσφέρετε υπηρεσίες και περαιτέρω στην ανάλυση και στην επεξεργασία που θα γίνει από την νομική υπηρεσία του πορίσματος σας. Αγαπητέ Γιώργο, ξέρεις ότι πάντα θα έχεις την δική μου συνεργασία. Το ξέρω και σας ευχαριστώ πολύ. Ερωτήσεις? Η πρώτη μου ερώτηση είναι αν μπορείτε να μας πείτε σε αριθμό οι εισηγήσεις σας για ποινικές ευθύνες και πειθαρχικές ευθύνες για πόσα άτομα αφορούν. Και η δεύτερη, επειδή μιλήσατε για βαρύτατες πολιτικές ευθύνες σε όλους τους υπουργούς μεταφορών που διετέλεσαν, αν δεν κάνω λάθος, από το 2013 μέχρι το 2023, δεν εννοείται δηλαδή και τον νυν υπουργό μεταφορών? Ασφαλέστατα όχι. Θα είμαι ξεκάθαρος σε κάποια πράγματα. Όταν μιλώ για πολιτικές ευθύνες, μέσα από την έκθεση γίνεται αναφορά το τι εννοούμε με τον όρο πολιτικές ευθύνες. Αναφέρομαι σε αποσπάσματα από ομιλίες καθηγητών του δημοσίου δικαίου, κάνω αυτούσιες μεταφορές στο πόρισμα μας από το πόρισμα που έκανε ο κύριος Πολυβίου για το Μαρί, και νομίζω δημοσιοποιήθηκε αυτό το πράγμα. Δεν μπορούμε κατά την άποψή μου να αποδώσουμε πολιτικές ευθύνες στον νυν υπουργό, διότι από τις πρώτες εβδομάδες που ανέλαβε τα καθήκοντα του έδειξε όλο του το βάρος να αντιμετωπίσει μια χαοτική κατάσταση που ανέλαβε ως αποτέλεσμα της αδιαφορίας, της απραξίας που είχαν επιδείξει οι προηγούμενοι, όχι μόνο προκάτοχοι του, αλλά κυρίως οι αρμοδίαρχοι. Σχετικά με τα πρόσωπα τα οποία έχουμε πειθαρχικές και ποινικές ευθύνες, πόσα είναι αυτά? Να απαντήσω, κύριε. Το πόρισμα θα δοθεί, επομένως. Βλέπω προσωπικά. Αν δεν είσαστε βέβαιος, δώστε μια. Βλέπουμε για πειθαρχικές ευθύνες γύρω στα 5 άτομα. Νυν λειτουργούς. Νυν λειτουργούς, όχι που αφιπηρετήσα. Να ξεκαθαρίσω ότι οι πειθαρχικές ευθύνες δεν πρέπει να αγγίζουν απλούς δημόσιους υπαλλήλους, αλλά διευθύνσεις κτημάτων, και τρία πρόσωπα με ποινικές ευθύνες. Δεν ξέρω κατά πόσο σε κάλυψα. Πλήρως. Αλλά να σας παρακαλέσω, τουλάχιστον αυτή την εικόνα μου έχετε μεταδώσει με τόσους μήνες που σας έχω συνέχεια μαζί μας, σεβασμό, πλήρη σεβασμό στον τεκμήριο της αθωότητας. Εξάλλου ο Γενικός Εισαγγελέας είναι που τελικά θα αποφασίσει αν θα... Πλήρη σεβασμό στο τεκμήριο της αθωότητας μέχρι την τελευταία στιγμή που θα αποφασίζουν τα δικαστήρια. Σε κάθε στάδιο αυτό πρέπει να το έχουμε πάντα υπόψη μας, ότι δεν πρέπει να φωτογραφίζουμε άτομα ως ενόχους, και όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Πρόεδρος, ούτε και η πιθανότητα του να διαταχθεί περαιτέρω ποινική ανάκριση ή ακόμα και το να καταχωρηθεί οποιαδήποτε ποινική υπόθεση δεν αλλάζει αυτή την κατάσταση. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, όπως πολύ σωστά είπε ο κύριος Πρόεδρος, να προστατεύσουμε για όλους το τεκμήριο της αθωότητας. Πρόεδρε, μια διευκρίνηση. Οι τρεις που αντιμετωπίζουν ποινικές ενδεχόμενες υποθέσεις είναι υπεράριθμοι των 5?
Τα λέτε υπεράδειχοι διαιτητές. Μέσα στους 5 για να άλλη 3. Ακούστε. Τώρα το σκεφτώ. Πρώτα, όπως γράφω και στο πόρισμα μου, κύριε Αγγελίδη, πολύ σχετικές είναι οι αποφάσεις που έβγαλε η πλήρης ολομέλεια του Ανωτάτου Δικαστηρίου στις υποθέσεις που αφορούσαν το Μαρί. Τα ίδια συστατικά στοιχεία, οι ίδιες αρχές. Δεν θέλω να επεκταθώ πιο κάτω. Και τραγικό είναι και η μέρα σήμερα και πρέπει να θυμόμαστε. Ήμουν μέλος του Ανωτάτου Δικαστηρίου όταν εκδώσαμε αυτές τις αρχές. Γνωρίζω πάρα πολύ καλά τον προβληματισμό που είχαμε, αλλά νομίζω ότι υπάρχει εξαιρετική ομοιότητα. Αφενός με διότι και από την αδιαφορία πράξεων και παραλήψεων του Μαρί χάσαμε 13 παιδιά, και εδώ ενδεχόμενα να υπάρχουν αναλογικά οι ίδιες παραλήψεις. Σε ό,τι αφορά την ερώτηση του φίλου μου εκεί, νομίζω ότι ο αριθμός 6 ή 7 συμπεριλαμβάνει τόσο τις πειθαρχικές όσο και τις ποινικές ευθύνες. Αλλά, ναι. Όχι, τέλειωσε. Να ρωτήσω γενικά, έχετε δει κάποιο χρονοδιάγραμμα ώστε να μελετηθεί το πόρισμα για να αποφασίσετε τις περαιτέρω ενέργειες? Συνήθως, ναι, πρέπει να ληφθεί κάποιος χρόνος για να μελετηθεί από τους λειτουργούς. Σε πρώτο στάδιο θα δουλέψουμε για να μπορέσουμε να σας το δώσουμε στη δημοσιότητα όσο πιο σύντομα γίνεται, γιατί αντιλαμβάνομαι ότι υπάρχει ένα τεράστιο ενδιαφέρον και είναι και η δική μας θέση για σκοπούς διαφάνειας και η παράκληση της Επιτροπής. Οπότε το πρώτο στάδιο θα δουλέψουμε και ελπίζω σύντομα να είμαστε σε θέση να το δώσουμε στη δημοσιότητα. Και μετά αντιλαμβάνεστε, επειδή υπάρχουν και οι διαφορετικών ειδών ευθύνες που να πρέπει ανάλογα να γίνουν και τα διαβήματα, να το δουλέψουμε το συντομότερο. Έρχεται και ο Αύγουστος, αντιλαμβάνεστε, αλλά σίγουρα πρόθεση είναι εκεί όπου θα αποφασιστούν περαιτέρω ενέργειες, μόλις είμαστε έτοιμοι και θα τις κάνουμε και θα τις ανακοινώσουμε. Μια ερώτηση. Οι ποινικές ευθύνες αφορούν και άτομα που υπηρετούν σήμερα στο δημοσίο? Εσύ με την ερώτηση αυτή μας πρόχνετε να κάνουμε φωτογράφηση. Δεν θα απαντήσω εγώ σε αυτό το ερώτημα, θα το αφήκω στους πιο αρμόδιους. Κύριε Σαββίδη, όσον αφορά το πόρισμα, πρόκειται να αποτελέσει βάση για τις δύο υποθέσεις των τροχαίων δυστυχημάτων του φάκελου, στον οποίο γνωρίζω ότι βρίσκεται ενώπιον σας. Ολοκληρωθεί η διερεύνηση. Επομένως, θα σας βοηθήσει για να ληφθούν αποφάσεις σχετικά με τα δύο δυστυχήματα? Ένας φάκελος βρίσκεται στην νομική υπηρεσία αυτή τη στιγμή και νομίζω είχαμε προβεί σε δημόσια τοποθέτηση ότι εν ώψη της επικείμενης συμπλήρωσης των εργασιών της Επιτροπής δεν θα ελαμβάναμε τις τελικές οδηγίες για την ποια άτομα θα διώκονται σε περίπτωση να προχωρήσουμε με δίωξη, για να έχουμε την ευκαιρία να μελετήσουμε και το πόρισμα, και αυτό θα κάνουμε. Άρα, κύριε Γενική Εισαγγελέα, πάνω σε αυτό που λέτε, ενδεχομένως κάποια άτομα που περιλαμβάνονται ως εισηγήσεις στο πόρισμα να διωχθούν ποινικά, να διωχθούν σε δύο διαφορετικές υποθέσεις ποινικά, μία στο γενικότερο πλαίσιο και μία για συγκεκριμένα τροχαία στοιχήματα? Αυτό που θα σας πω είναι ότι στην τελική μας απόφαση θα λάβουμε υπόψη και την έκθεση αυτή. Τώρα, αν τα δικήματα για τα οποία η Επιτροπή εισηγείται να διωχθούν κάποια άτομα, ένα δικήματα τα οποία είναι εκείνα για τα οποία ενδεχόμενα να διώκονταν και άλλα άτομα, τότε θα είναι στο ίδιο κατηγορητήριο κατά πάσα πιθανότητα. Αν είναι διαφορετικά δικήματα, θα αξιολογηθούν διαφορετικά, να το δούμε στην πορεία σύντομα.
να πρέπει να ληφθούν οι τελικές αποφάσεις. Στο γενικό πλαίσιο κάποιος μπορεί να δικάζεται σε διαφορετικές περιπτώσεις για τα ίδια αδικήματα. Όχι βεβαίως. Γι' αυτό σας είπα ότι να πρέπει να αξιολογήσουμε το αν τα αδικήματα για τα οποία αναφέρεται ο κύριος Πρόεδρος είναι τα αδικήματα για τα οποία εξετάζεται η πιθανότητα ποινικής δίωξης εναντίον άλλων προσώπων και αν είναι για τα ίδια αδικήματα, κατά πόσο ενδείκνυται να μπουν στην ίδια κατηγορία. Προσθέσει και κάτι ο κύριος Βοηθός. Κάποιος... Πιστεύω αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο για την κατάθεση των 38 νομοσχεδίων, κύριε Γενικέ, των νομοθετικών πλαίσεων που είχε να κάνει με το διαχωρισμό των εξουσιών. Το